Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι βαθιά συγκινημένος αυτή τη στιγμή για όλο αυτό που βλέπω, για όλο αυτό που είδαμε, ακόμα και αυτό που είδαμε από την Κίνια. Εκπρόσωπε του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Λαρίσσης Κυρίου Ιερονύμου, Πατέρα Τιμόθεο, σεβαστοί πατέρες, κύριε Γραφτά και αγαπητέ κύριε Μάξιμε, κύριε Πρόεδρε του Συλλόγου της Ιεραποστολής Πορείας Αγάπης, κύριος Μουτζούρης Σωτήριος, τα μέλη του Συλλόγου, οι σεβαστοί καθηγητές και καθηγήτριες, οι εκπρόσωποι από το Δημαρχείο της Λάρισσας, τους οποίους ευχαριστούμε για αυτόν τον χώρο που μας παρακολουθήσανε αυτή την εκδήλωση. Ευχαριστούμε αυτή την ηθική συμπαράσταση στο ιεραποστολικό έργο του Πατριαρχείου μας. Πραγματικά η Ιεραποστολή στην Αφρική είναι μια πορεία μεγάλη, πορεία αιώνων, η οποία όμως πάντοτε σταματούσε στα βόρεια της Αφρικής, στα κράτη της Βορείας Αφρικής, στην Αίγυπτο, στην Καρθαγένη, στην Αιθιοπία, ενώ μόνο τον τελευταίο αιώνα άκουσε η κάτω Αφρική υποσαχάρια για Ορθόδοξη Εκκλησία, για Ορθόδοξη πίστη. Και αυτό οφείλεται στην ευλογία του Παντοδυνάμου Θεού, ο οποίος χρησιμοποίησε ως όργανα τους πατέρες στην Ουγγάντα, τους πρώτους πατέρες που κίνησαν αυτή την Ιεραποστολή στην υποσαχάρια Αφρική. Έχουμε τη χαρά ότι αυτοί οι πατέρες ήταν Ουγγαντέζοι, οι οποίοι ήταν Προτεστάντες. Ο ένας προσπάθησε να εισχωρηθεί και στην Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία, γιατί ζούσαν σε αναζήτηση προσπαθώντας να βρούνε ποια είναι η πηγή της χριστιανικής πίστεως. Γιατί εκείνα τα χρόνια μετά την κατάκτηση της Αφρικής, όπως τα είπε και ο πρόεδρος του Συλλόγου Πορεία Αγάπης, ότι η Ουγγάντα υπήρξε απικία της Αγγλίας, φεύγοντας ή ακόμα και πριν φύγουνε οι απικιοκράτες, ξεκίνησε και η Ιεραποστολή της χριστιανικής πίστεως από Ρωμαιοκαθολικούς και από Προτεστάντες. Ενώ για την Ορθοδοξία δεν είχε ακουστεί τίποτα. Τότε έχουν διαμάχες μεταξύ τους και αυτά τα βλέπουν οι άνθρωποι που μόλις είχαν γνωρίσει τον Χριστό και βλέπουν τώρα να έχουν μεταξύ τους οι χριστιανοί διαμάχες και διαφωνίες. Αυτό γέννησε την αναζήτηση στους πατέρες να βρούνε την αληθινή Εκκλησία. Και αυτή την αναζήτηση πραγματικά την ευρώντισε ο Θεός όταν με θαυματικό τρόπο έπεσαν σε ένα βιβλίο που κάπου εκεί μέσα έλεγε για την Ορθόδοξη Εκκλησία. Αυτοί δεν κατάλαβαν αρχικά τι θα πει η Ορθόδοξη Εκκλησία. Το μόνο που μπόρεσαν να κάνουν είναι να τρέχουν στο λεξικό. Καταλαβαίνετε, τώρα μιλάμε για εποχές παλιές, δεν μιλάμε για σημερινές εποχές όπου θα πας στο Google και θα βρεις και θα ψάξεις ό,τι θες. Μιλάμε για εποχές που ήταν δύσκολο να κάνεις μια τέτοια αναζήτηση, ήταν φιλόλογοι αυτοί οι δύο, οπότε άνοιξαν το λεξικό και είδαν τι θα πει Όρθοδοξ. Και εκεί βρήκανε ότι Όρθοδοξ ήτανε η αληθινή Εκκλησία. Ήτανε η σωστή Εκκλησία
Και πριν καν κατοικηθούν για την Ορθόδοξη πίστη, αυτοί οι άνθρωποι πετάχτηκαν από την χαρά τους και άρχισαν να λένε δεν είμαστε καθολικοί, δεν είμαστε προτεστάντες, είμαστε Ορθόδοξοι. Και έτσι ξεκίνησαν την αναζήτησή τους με την ανακήρυξη ότι είναι Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Αυτή την αναζήτησή τους ευλόγησε ο Θεός και προχώρησε, γι' αυτό και βλέπουμε σήμερα να έχουμε Ορθοδοξία στην Κάτω Αφρική, όπως και αγκάλιασε αμέσως και έστειλε βοηθούς σε αυτή την Ιεραποστολή το Πατηριακείο Αλεξανδρίας και Πάσης Αφρικής, από την οποία σας μεταφέρω την αγάπη και την ευλογία του μακαριωτάτου Πάπα και Πατριάρχου Αλεξανδρίας και Πάσης Αφρικής, Κυρίου Θεοδόρου, όπου βρίσκεται σήμερα εκεί ο δικός σας Ποιμενάρχης, για να παρευρεθεί την αύριο ημέρα σε χειροτονία νέου Επισκόπου. Ένας αδελφός χειροτονείται εκεί, ο πατήρ Στέφανος, επίσκοπος, γνωστός αδελφός και του Σεβασμιωτάτου του Ποιμενάρχη σας, και βρίσκεται εκεί στο Κάιρο για να είναι στην χειροτονία του Επισκόπου αύριο. Από εκεί τον τηλεφώνησα και του λέω Σεβασμιότατε την ευχή σας για να βρεθώ στη Μητρόπολη σας, και μου λέει πηγαίνετε, γιατί και εγώ είμαι και εδώ στα δικά σας. Έχω τη χαρά και ευχαριστώ τα παιδιά μας, ευχαριστώ τα παιδιά του σχολείου που τόσο ωραία μας έδωσαν την ωραιότερη ψυχαγωγία που έχω ακούσει το 2024. Να είστε καλά παιδιά, να έχετε την ευλογία του Θεού και πράγματι με αυτή την χαρά και αυτή την αγάπη, όπως και εσείς τα είπατε, να φτιάξουμε όλοι μαζί έναν κόσμο καλύτερο με αγάπη και ελπίδα. Και θα τον φτιάξουμε παιδιά με την αγάπη του Χριστού, αρκεί και εμείς να δεχόμαστε να είμαστε υπό αυτή την αγάπη του Χριστού. Διότι βλέπετε ο κόσμος άλλα μας δείχνει, αλλού θέλει να πάει ο κόσμος, αλλού θέλει να πάμε κι εμείς, αλλά εμείς απαντάμε ότι έχουμε δει το φως του Χριστού, αυτό ακολουθούμε και τίποτε άλλο. Εξάλλου αυτό μας δείχνει και η καρδιά μας, αυτό μας δείχνει και η φύση, αυτό μας δείχνει όλη η αγάπη και όλη η εμπειρία την οποία έχουμε ζήσει μέχρι σήμερα. Αδελφοί μου, την Ιεραποστολή μας στην Αφρική δεν είναι μία εύκολη υπόθεση και ευχαριστώ τον Θεό πάρα πολύ που τώρα στέκομαι εδώ μπροστά σας, που είστε τόσο πολλοί. Εγώ περίμενα και έλεγα τώρα όταν έμπαινα στον αδελφό Πελτιάδη, του λέω μα τι είναι αυτό, πώς θα σταθώ εγώ μπροστά σε όλο αυτόν τον κόσμο να μιλήσω. Με συγχωρείτε, δεν γνωρίζω πολύ από επίσημους λόγους, ούτε από την ελληνική γλώσσα, οπότε καταλαβαίνετε ότι δεν μπορώ να σας μεταφέρω όπως θα έπρεπε αυτή την Ιεραποστολή να σας τη μεταφέρω. Μακάρι να είχα το χάρισμα, όπως είχαν οι Απόστολοι, να σας μετέφερα ακριβώς πώς είναι και τι ακριβώς είναι η εξωτερική Ιεραποστολή. Είναι ένα έργο το οποίο το κινεί ο ίδιος ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός. Εμείς είμαστε όργανα που κάνουμε το μικρό που μπορούμε να κάνουμε και Εκείνος προχωράει αυτό το δύσκολο έργο. Όπως είδατε στο βίντεο που είδατε, τώρα βλέπετε και τις φωτογραφίες από τις ενορίες, τις κοινότητες στην Ιεραποστολή μας και μπορείτε να διακρίνετε μόνοι σας για ποιον κόσμο μιλάμε, για ποιον κόσμο πηγαίνουμε και κηρύττουμε τον Χριστό. Και πολλές φορές αναρωτιόμαστε πώς να κηρύττουμε Χριστό, πώς να κηρύττουμε την αγάπη του Χριστού σε έναν πεινασμένο λαό, πώς να κηρύττουμε την αγάπη του Χριστού σε ένα λαό που μόνο έχει ζήσει την εκμετάλλευση, που μόνο έχει ζήσει την αδικία του κόσμου. Αλλά προχωράμε
Δεν πηγαίνουμε, αδελφοί μου, να διδάσκουμε και να κάνουμε όλους τους ανθρώπους χριστιανούς. Ούτε το μπορούμε αυτό. Μόνο ο Χριστός το μπορεί του. Εμείς μέσα σε αυτά είναι και το μεγαλύτερο έργο σε αυτή την Ιεραποστολή, που είναι η παιδεία. Τα παιδιά μας, αυτό το χρειάζεται πάρα πολύ η Αφρική, τα παιδιά να είναι κοντά στον Χριστό, αλλά και να έχουν την παιδεία. Να υπάρχει εκπαίδευση, να υπάρχουν σχολεία. Ο Πατριάρχης μας, τώρα τελευταία, ο λόγος του είναι ότι ανοίγουμε σχολείο, κλείνουμε μια φυλακή. Και αληθές αυτός ο λόγος, αδελφοί μου, διότι πολλές φορές γίνονται πολλά από άνθρωποι που δεν έχουν την παιδεία. Βεβαίως, όχι μόνο τα σχολεία, γι' αυτό είδατε και στα σχολεία μας πάντοτε είναι και ο ναός δίπλα, πάντα με τον Χριστό. Γιατί και να εκπαιδεύουμε μόνο τα μυαλά, αν δεν εκπαιδεύουμε και την καρδιά, δεν εκτελούμε τίποτα. Πάντοτε πρέπει, γι' αυτό και εσείς όλοι εδώ, οι γονείς, να προσέχετε τα παιδιά σας, να τα μάθετε την αγάπη του Θεού. Χίλιες φορές να μάθουν μόνο αγάπη Θεού και να μην μάθουν τίποτε άλλο. Θα ζήσουν και θα είναι ευτυχισμένοι. Αν έχουν όλα τα άλλα, αν συνεχίζουμε το σημερινό, η σημερινή συνήθεια που δώρα και δώρα και δώρα στα παιδιά, επειδή δεν προλαβαίνουμε να τα βλέπουμε και νομίζουμε ότι τα παιδιά χρειάζονται μόνο δώρα να μας αγαπήσουν. Δώρο αυτή την εβδομάδα, δώρο αυτό το Σάββατο, δώρο την Τρίτη, δώρο την Παρασκευή, δώρο και δώρα, να αρχίζουν και να μην τα εκτιμούμε, να εκτιμούν τα παιδιά. Αδελφοί μου, δεν είναι μόνο τα δώρα, δεν είναι μόνο τα χρήματα, δεν είναι μόνο η καλύτερη ζωή για το καλύτερο αύριο. Γιατί ο κόσμος σήμερα πολλές φορές αγχώνεται και λέει, μα πώς θα ζήσουν τα παιδιά μας. Είναι δύσκολες ημέρες, πώς θα ζήσουνε. Ο κύριος Βρευτής ανέφερε το θέμα του, το δημογραφικό πρόβλημα, και πολλές φορές οι άνθρωποι που αποφεύγουν να κάνουν και παιδιά, από φόβο, αγχώνονται και φοβούνται πώς θα κάνουν τα παιδιά και πώς θα τα ζήσουμε. Εγώ, αδελφοί μου, η μητέρα μου με γέννησε σε πόλεμο. Δηλαδή ο πόλεμος ξεκίνησε το 80 και τελείωσε το 86. Εγώ όταν γεννήθηκα, ήταν ακόμα ο πόλεμος. Αν έλεγαν πώς θα ζήσουν τα παιδιά, μα είναι ο πόλεμος, μα είναι η φτώχεια, μα είναι το ένα και το άλλο, δεν θα υπήρχαμε. Αλλά πάντοτε η αγάπη και η ελπίδα στον Θεό, αυτό μόνο να έχουμε και να προχωρήσουμε. Και αν έχουμε την αγάπη του Θεού και την ελπίδα, δεν φοβόμαστε τίποτα. Και όλα τα διάφορα που ακούτε, που περνάνε σήμερα, πάντα ποντάρουν σε αυτό τον φόβο που έχουμε, το πώς θα ζήσουμε. Αν ελευθερωθούμε από αυτούς τους φόβους, μπορούμε να ζήσουμε καλύτερα, εν Χριστώ και ευτυχισμένα. Και ας μην έχουμε τίποτε άλλο. Ευτυχισμένα με τον Χριστό. Αυτό χρειαζόμαστε. Αυτό χρειάζεται η κοινωνία μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μακαρίζουμε τις ψυχές των αδελφών μας, του αδελφού μας Χαράραμπου και τους γονείς, ο Βασίλειος και Ευδοξία, της οικογένειας Τεριδιούρης, που έτσι το ήθελε ο Θεός να τους πάρει κοντά Του. Ήταν άνθρωποι που αγαπούσαν τον Χριστό. Ήταν άνθρωποι, και το χαίρομαι που βλέπω και τα παιδιά τους, τα εγγόνια τους, όλοι κοντά στην Εκκλησία, κοντά στην αγάπη.
γιατί έμαθαν από αυτούς τους ανθρώπους την αγάπη και τον Χριστό. Ο Θεός να τους αναπαύσει και ευχαριστώ την οικογένεια που συνέχισε και τους μνημονεύει, αλλά τους μνημονεύει με ένα ιδιαίτερο τρόπο, συνεχίζοντας αυτό που αγάπησαν πολύ εκείνοι, την Ιεραποστολή. Και σήμερα που σας μιλώ, είδατε και στο βίντεο που είδαμε στην αρχή, είναι το σχολείο Στεριντιούρης στην Ανατολική Ουγγάντα. Είναι η χαρά μας ότι πάρα πολλά παιδάκια, όπως είδατε στις φωτογραφίες, θα έχουν την ευκαιρία σε εκείνο το χωριό που επέλεξα να κάνουμε αυτό το σχολείο. Δεν υπάρχουν σχολεία. Τα παιδιά πρέπει να περπατήσουν χιλιόμετρα για να βρουν ένα σχολείο. Είναι μεγάλη χαρά που τουλάχιστον τώρα, με αυτό που ξεκινήσαμε, με το πρώτο κτίριο αυτό στη μνήμη των αγαπημένων μας Στεριντιούρης, Βασίλειος, Ευδοξία και Καράραπος, τώρα εκεί λειτουργεί ως νηπιαγωγείο, ενώ σε όλο το χώρο το διαμορφώνουμε και το ετοιμάζουμε να είναι παιδική χαρά, αυτά τα φτωχά παιδάκια να μπορούν να έχουν και αυτή τη χαρά να μεγαλώσουν μαζί, να παίζουν μαζί και πάντοτε σε αυτό το χώρο να τους μιλήσουμε και για τον Χριστό και να έρχονται όποτε έχουμε να τους δώσουμε και κάτι να φάμε μαζί και κάτι να πιούμε μαζί και τετράδια να τους δώσουμε όποτε έχουμε. Ό,τι αγαθό μπορούν να πάρουν και μέσα εκεί σε αυτό το χώρο ξεκινήσαμε και κτίζουμε ένα μικρό ναό που θα είναι αφιερωμένο στον Χριστό Σωτήρα. Οπότε αυτά τα παιδιά θα μεγαλώσουν και θα θυμούνται πάντοτε αυτή την αγάπη, πάντοτε την αγάπη του Χριστού. Και ευχαριστώ πάρα πολύ την οικογένεια και ευχαριστώ όλους εσάς που ήρθατε σήμερα εδώ για να ακούσετε αυτή τη μαρτυρία και όλοι εσάς που αγαπάτε και βοηθάτε την Ιεραποστολή. Πάρα πολλά από αυτά τα παιδάκια δεν είναι ορφανά, αλλά είναι από φτωχές οικογένειες. Έχει τύχει πολλές φορές να μου φέρουν στο επισκοπείο, που είναι σχεδόν ανύπαρκτο, γιατί όταν μιλάμε επισκοπείο εννοούμε ένα κτίριο που να έχεις και γραφεία, να έχεις και χώρους, να έχω. Θέλω πάρα πολύ, σεβαστοί πατέρες, κάποια στιγμή να σας φιλοξενήσω εγώ στην Ουγγάντα. Να σας φιλοξενήσω, δεν έχω ένα τέτοιο χώρο να σας φιλοξενήσω, αλλά πιστεύω ότι και το πιστεύω ότι όταν έρθείτε θα χαρούμε μαζί κάτω είτε από τα ωραία μας δέντρα, θα είναι μαζί μας η αγάπη του Χριστού. Αλλά σε αυτή την επισκοπή ήδη ξεκινήσαμε, τελειώσαμε την βάση για να κτίσουμε το επισκοπείο, για να έχουμε έναν χώρο που θα οργανώνονται όλες οι ιεραποστολικές δραστηριότητες. Από εκεί θα ξεκινάμε και θα πηγαίνουμε στο Πουιέντε να δούμε το σχολείο μας, το σχολείο του Στεριντιούρης. Από εκεί θα ξεκινήσουμε να πηγαίνουμε στα μακρινά χωριά, να μιλήσουμε για τον Χριστό, να συναντήσουμε τα παιδιά μας, να συναντήσουμε τους φτωχούς ανθρώπους που περνάνε τόσες δυσκολίες οι γονείς, που περνάνε τόσες δυσκολίες και πάρα πολλές φορές γυρίζουν το πρόσωπό τους σαν να κλείνουν τα αυτιά τους, σαν να μην ακούνε τα παιδιά τους, μόνο και μόνο επειδή αυτά που τους ζητάνε τα παιδιά τους δεν έχουν τη δυνατότητα να τους τα προσφέρουν και κάνουν σαν να μην άκουσαν όταν τα παιδιά τους λένε «Μπαμπά, μαμά, πεινάω». Φανταστείτε όταν το παιδί σου λέει «Πεινάω» και εσύ να κάνεις ότι δεν άκουσες, γιατί ξέρεις ότι στο σπίτι δεν υπάρχει φαγητό. Είναι δύσκολες οι συνθήκες στις οποίες ζουν οι άνθρωποι. Γι' αυτό πάντοτε όταν πηγαίνουμε αφήνουμε και προσπαθούμε πάντοτε να αφήνουμε χαμόγελο στα πρόσωπά τους. Και αυτό πάντοτε το κάνουμε με τη δική σας τη βοήθεια. Με τη βοήθεια φίλων της Ιεραποστολής από όπου υπάρχουν ορθόδοξοι χριστιανοί που μας ενισχύουν σε αυτό το έργο. Και χαίρομαι πολύ που όλοι εσάς εδώ είστε εδώ με αυτή την καρδιά, με αυτή την αγάπη
να ενισχύσουμε αυτό το έργο της Ιεραποστολής. Το σχολείο μας, στην μνήμη στην οικογένεια Στεριγκιούρης, έχει τώρα ένα κτίριο, ενώ θέλουμε να το κάνουμε επέκταση, να κάνουμε και άλλα κτίρια, γιατί στην περιοχή, όπως σας είπα, δεν έχει σχολείο και πρέπει να κτίσουμε και άλλα κτίρια. Ένα κτίριο, το δεύτερο κτίριο, το τρίτο κτίριο, ώστε σιγά σιγά να γίνει ένα κύκλο, να γίνει μια ορθόδοξη κοινότητα, να γίνει ένα κέντρο που τα παιδιά θα χαίρονται και θα μαθαίνουν Χριστό και γράμματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ την πολλή αγάπη που οργανώνοντας όλη αυτή την εκδήλωση και πάντοτε, όχι μόνο για την Ουγγάντα, αλλά και για πολλές άλλες ιεραποστολές, θυμάται, σέβεται εκείνη τη μεγάλη εντολή του Χριστού, πορευθέντες, μαθητεύσατε πάντα τα έθνη. Και αυτή είναι η αποστολή μας. Γιατί κάνουμε επειδή ξυπνήσαμε εμείς και αγαπάμε πάρα πολύ τον άνθρωπο. Ίσως να μην μπορούσαμε να το κάνουμε. Ίσως να μην μπορούσαμε να αγαπήσουμε όλους. Αλλά εκεί που δεν μπορούμε, ο Χριστός μας ενισχύει. Γι' αυτό την αγάπη μας πάντοτε είναι εν Χριστώ. Δεν αγαπάμε απλά ως άνθρωποι. Αγαπάμε εν Χριστώ. Και η εντολή του Χριστού είναι να αγαπάμε τον Θεό με όλη μας την καρδιά και τον συνάνθρωπό μας ως εαυτόν. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί σήμερα ο κόσμος, όλοι, ακόμα και οι άπιστοι, μιλάνε αγάπη. Θα το ακούτε αυτό. Όλοι και οι άπιστοι, θα ακούσετε, μιλάνε αγάπη, αγάπη, αγάπη σε όλους, αγάπη σε όλους. Προσέξτε παιδιά, εμείς οι χριστιανοί, η αγάπη δική μας δεν κατανοείται έτσι απλά. Είναι αγάπη πρώτα στον Θεό και στον συνάνθρωπο. Με αυτή την αγάπη δεν θα ξεφεύγουμε. Πολλές φορές μου φέρνουν τα παιδιά που είναι ορφανά και επειδή δεν έχουμε τις οικονομικές δυνατότητες ακόμη να έχουμε ορφανοτροφείο, αν και ετοιμάζουμε να κάνουμε ένα μικρό ορφανοτροφείο για τα παιδιά που δεν μπορούμε να τα στείλουμε πουθενά. Στην Ουγγάντα είναι συνηθισμένο, οι οικογένειες είναι εκτεταμένες. Δέχονται παιδιά και από άλλες οικογένειες. Εμένα, η μητέρα μου στην οικογένειά μας μεγάλωσε και άλλα 3 παιδιά, τα οποία δεν τα έχουμε καθόλου συγγένεια. Αλλά τον ένα τους το είχε φέρει ο δεσπότης και τα άλλα 2 τα είχαν πάρει από χωριά, από γνωστούς. Φτωχές οικογένειες, δεν μας φτάνει το φαγητό, αν τον πάρετε το παιδί να είναι εκεί, δεν θα μας ρίψει, θα χαιρόμαστε ότι τρώει, θα χαιρόμαστε ότι πηγαίνει σχολείο. Έτσι χαίρονται οι γονείς όταν το παιδί τους το εμπιστεύουν σε έναν άνθρωπο. Και αυτό συνεχίζω και εγώ όταν πηγαίνω στα χωριά και μου παρουσιάζουν παιδάκια και μου λένε αν μπορείς δεσπότη να τον πάρετε θα είναι χαρά μας. Και τότε πάντοτε σκέφτομαι να το πάρω, πού να τον δώσω και πάντοτε ο Θεός μου δίνει ανθρώπους καλούς, οικογένειες στους οποίους το δίνω το παιδί, άμα είναι και κοντά σε ένα σχολείο, να τον πάνε, να τον έχουνε. Και τότε φροντίζω σε αυτές τις οικογένειες να δίνουμε μία μικρή βοήθεια για να μπορέσουν και αυτοί να τρέφουν αυτά τα παιδιά και να τα ζήσουν καλύτερα. Γιατί είναι καλύτερα και είναι προτιμότερο να μεγαλώσουν τα παιδιά σε οικογένεια και τα ιδρύματα καλά είναι όπου υπάρχουν. Πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν μεγαλώσει σε ιδρύματα, αλλά προτιμότερο σε οικογένειες. Γι' αυτό και προτιμώ να τα δώσω τα παιδιά σε οικογένειες.
Γι' αυτό και είναι στενάχωρο και το καταλαβαίνουμε αυτό που ακούμε σήμερα στην Ελλάδα, αυτό που περνάει, πάρα πολλοί κόσμος με πολύ πόνο, πολύ στεναχώρια. Αυτό που ακούμε για το νομοσχέδιο με τις οικογένειες, το δύσκολο που... Εκεί που λέμε εμείς να μην πάμε ούτε σε ιδρύματα, αλλά να μεγαλώσουμε σε οικογένειες, γιατί αυτό είναι. Αυτό είναι, έτσι το ήθελε ο Θεός, έτσι το κρατάμε και έτσι είναι το καλύτερο το παιδί. Να μεγαλώσει σε οικογένεια, κοντά στον πατέρα του, κοντά στη μητέρα του. Ο Χριστός μας, αδελφοί μου, που γεννήθηκε χωρίς πατέρα στην γη, απάτορα στην γη, αμήτωρα από τον πατέρα προαιώνα, ενώ στην γη απάτορα γεννήθηκε ο Χριστός, παρόλα αυτά φροντίζει η Θεία Οικονομία να έχει την εικόνα του πατέρα, να υπάρχει το πρότυπο του πατέρα, φροντίζει ο Θεός να υπάρχει ο άνθρωπος που προστατεύει την Παναγία μας, αλλά και που ζει ως πρότυπο στον Χριστό μας, ο Ιωσήφ. Με συγχωρείτε που το πάω και σε αυτά, αλλά είναι θέματα τα οποία τα ζείτε και πρέπει να τα αναφέρουμε, να τα πούμε. Αλλά σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και συνεχίστε να αγαπάτε την Ιεραποστολή, συνεχίστε να προσεύχεστε. Σήμερα όταν έφτασα στη Λάρισα προς το απόγευμα, επειδή ήμασταν λίγο κουρασμένοι, με έβαλε σε ένα δωμάτιο ο κύριος Σωτήριος να ξεκουραστώ, κυρία Μαρία. Σας ευχαριστώ πάντοτε όταν έρχομαι και με φιλοξενείτε με πολύ αγάπη. Στο δωμάτιο που με βάλανε να ξεκουραστώ, απέναντί μου είδα σε ένα χάδρο ένα παιδάκι γονατισμένο να προσεύχεται. Και οι σκέψεις μου πήγαν και λέω, κοίτα, ο κόσμος μας αυτό χρειάζεται. Ταπείνωση και προσευχή. Γονατισμένο το παιδάκι που δηλώνει την ταπείνωση. Προσευχόμενο που δηλώνει την πηγή της δύναμης μας, την πηγή της ζωής μας. Ταπείνωση και προσευχή και αγάπη, αδελφοί μου, και στα παιδιά μας πάλι ευχαριστώ, και αυτό που μας τραγουδήσατε, νομίζω ήταν το τελευταίο που μας τραγουδήσανε, να μπορέσουμε όλοι με αγάπη και ελπίδα να τραγουδήσουμε το κουμπάια, κουμπάια μαϊλόλ, κουμπάια. Πώς θα τραγουδήσουμε με χαρά το κουμπάια όταν είμαστε μακριά από την αγάπη του Θεού? Πώς θα τραγουδήσουμε το κουμπάια όταν βλέπουμε τον πεινασμένο και δεν τον βοηθάμε? Πώς θα τραγουδήσουμε το κουμπάια και τον αδελφό μας τον βλέπουμε διψασμένο? Πώς θα τραγουδήσουμε το κουμπάια όταν τα αδέρφια μας μεγαλώνουν χωρίς την παιδεία, μόνο και μόνο επειδή δεν έχουν ένα σχολείο? Σας ευχαριστώ που αγαπάτε αυτή την Ιεραποστολή. Να είστε ευλογημένοι, ο Θεός